Χριστίσε Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Με τη δεόμεθα υπέρ του συνέστε, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποτρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργή καιρών σας, την κατημών φιλουμένη, και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Με τη δεόμεθα και υπέρ του εισάκουσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς. Στο Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας. Όμως και το πνεύμα της Ως κεφαλάς ημών τον Κυρίο κλείνομαι. Πες την εκεί στην Ιερή να μας παίξει τίποτα, όταν να πεις τι. Κώστα, πες την Ιερή να μας παίξει Κύριε
Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Ευσεβίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητο. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτόν του καταξηράν θάλασσον και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων ειδικών και νησωτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός, ελπίσιμον δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Υιό Πνεύματι και νυν και αεί. Και πάντων των Αγίων ελέησης ως εμάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Αμήν. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά.